Και το ανοίγουμε τώρα. Και είναι έτοιμο. Όλα είναι μια χαρά. Ξέχασα να βάλω το ανεμιστηράκι. Έχει περάσει αρκετός καιρός από τότε που καθάρισα το PC μου, οπότε πάμε να το ρίξουμε ένα γρήγορο καθάρισμα σήμερα. Αυτό που θα χρειαστούμε είναι ένα πινέλο, ένα Swiffer, ένα Dettol, ένα απλό μαλακό πανάκι και ένα μικρό κατσαβίδι, ένα μεγάλο σταυροκατσάβιδο και ένα τσιμπιδάκι. Θα ξεκινήσουμε βγάζοντας τις βιδούλες στην άκρη. Τώρα θα βγάλουμε οτιδήποτε υπάρχει σε μες. Τέτοια δηλαδή. Και από πάνω. Αυτά μπορούν να πληθούν πανεύκολα με νερό. Τώρα θα συνεχίσουμε βγάζοντας το μπροστινό πάνελ. Τα περισσότερα PC έχουν αυτό εδώ το ανοιγματάκι που με προσοχή, αν το τραβήξεις μπροστά, βγαίνει το μπροστινό πάνελ. Ασχολίαστο το πανάκι. Πάτε να το βγάλετε, θα ακουστεί σαν να σπάει, αλλά δεν έχει σπάσει, αρκεί να το έχετε βγάλει σωστά. Αυτό που σπάει είναι η μύτη μου μποντισκόνη. Όταν το βγάλετε, θα δείτε κάτι καλωδιάκια εδώ. Προσπαθήστε να το βγάλετε αν μπορείτε. Αν δεν μπορείτε, απλά βάλτε το σε μια άκρη. Βγάλουμε και το πίσω πάνελ τώρα. Μπόρεσα να βγάλω αυτό εδώ το πινάκι, το οποίο συνδέεται με το front panel, βρισκόταν εδώ πίσω στο controller και το βάζουμε στην άκρη για τώρα. Τώρα ήρθε η ώρα να ξεβιδώσουμε τα ανεμιστηράκια. Αυτές εδώ οι βιδούλες. Απλά κάνουμε αριστερόστροφη κίνηση, απαλά, χωρίς να τα πιέζουμε πολύ, όταν τα βάζουμε και όταν τα βγάζουμε. Και μόλις βγούνε, είναι πολύ απλή η μέθοδος, θα το δούμε σε λίγο. Αφαιρέσει επιτυχώς τα 3 ανεμιστηράκια από το Fan Hub. Τώρα πάμε να αφαιρέσουμε και το τελευταίο ανεμιστηράκι, γιατί είναι σε χάλια κατάσταση όλα, Παναγία μου. It was at this moment that he knew. He fucked up. Τώρα που τα βγάλαμε όλα και είδαμε σε τι απέσια κατάσταση είναι, πάμε με το πινελάκι να τα κάνουμε. Πάει το ένα ανεμιστηράκι, είναι έτοιμο, πεντακάθαρο. Πάμε στο επόμενο. Τελειώσαμε με τους ανεμιστήρες, είναι όλοι σαν καινούργιοι, είναι πεντακάθαροι. PC, αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε τις άκρες, π.χ. αυτά εδώ τώρα, και να τα καθαρίσουμε, όπως κάναμε και στο άλλο. Θα πάρουμε λοιπόν τώρα τις άκρες, μία-μία, να τα καθαρίσουμε. Περάσαμε λίγο το front panel με σκούπα και τώρα θα κάνουμε τα υπόλοιπα με πινελάκι όπως κάναμε και στους ανεμιστήρες. Τελικό προϊόν. Πιστεύω βγήκε καλό. Ένα ωραίο τελευταίο πέρασμα. Τώρα που τελειώσαμε, πάμε με τον ίδιο τρόπο να βάλουμε πίσω τα ανεμιστηράκια. Που βάλαμε τα ανεμιστηράκια μας, πάμε να τα συνδέσουμε πίσω στο Fan Hub. Πρέπει να θυμάστε ακριβώς που μπαίνουν. Αν δεν θυμάστε, καλή τύχη με το manual. Βάζουμε πίσω και το front panel, βάζουμε και το πίσω panel τώρα. Είχα κάτι ξεχασμένα ανεμιστηράκια στην άκρη, οπότε είπα να βάλω και αυτά, οπότε καθυστερεί λίγο η διαδικασία. Μόλις τελείωσα, έχουν μπει τέλεια. Είναι και αυτά, έχουν ένα RGB strip εκεί. Δεν μας νοιάζει όμως το RGB, γιατί δεν δίνει παραπάνω FPS. Λοιπόν, έχουμε εδώ 1, 2, 3 ανεμιστηράκια, 1, 2 ανεμιστηράκια, άλλο ένα ανεμιστηράκι. Αυτά τα 3 πρέπει πάντα να βγάζουν αέρα, αυτά δεν πρέπει να βάζουν αν θέλουμε καλύτερο circulation. Οπότε 3 ανεμιστηράκια βάζουν, 3 ανεμιστηράκια βγάζουν και είμαστε τέλεια. Θα καθαρίσουμε λίγο το τζαμάκι με το πανάκι μας. Άσχετο, αλλά θα αλλάξω και λίγο thermal paste, γιατί η εργοστασιακή δεν μου άρεσε. Θα βάλω την MX4 της Arctic. Αν θέλετε να δείτε πώς να συντηρήσετε τον επεξεργαστή σας, δείτε το πρώτο μου βίντεο. Τέλος, μπορούμε να το κλείσουμε με την τελευταία βίδα επιτέλους. Τελευταίες πινελιές ίσα να φύγουν τα παραπάνω, τα παραπανίσια, τα ηλίθια αυτά κομματάκια. Και το ανοίγουμε τώρα. Και είναι έτοιμο. Όλα είναι μια χαρά. Ξέχασα να βάλω το ανεμιστηράκι. A few moments later. Κλέψαμε μετά από αυτό το μοιραίο λάθος. Το ανοίγουμε και τώρα ευτυχώς όλα δουλεύουν κανονικά.
Έχουμε 2 ανεμιστηράκια παραπάνω. Έχουμε τον επεξεργαστή μας που επιτέλους δουλεύει το ανεμιστηράκι, γιατί ξέχασα ο βλάκας να βάλω το καλώδιο. Δικαιολογημένος, γιατί είχα πολλά να κάνω. Πιστεύω είναι πολύ ωραίο. Κάνει και πολύ λιγότερο θόρυβο, διότι πλέον δεν υπάρχουν αυτές οι βλακίες που λέγονται σκόνες. Τόσο απλά, περίπου απλά βασικά δεν το λες. Έτσι καθαρίζεις τον υπολογιστή σου και μετά δεν έχεις θόρυβο και έχεις καλύτερες θερμοκρασίες. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.